80, αργείς λίγο, 4 αριστερή, 30, πέμπτη δεξιά, μείνε σε 4 αριστερή διαρκείας, κλείνει λίγο στη μάντρα και 50, αριστερή πατημένη μικρή, μείνε, πέμπτη δεξιά, φυλαγμένη διαρκείας, ανοίγει και 30. Πέμπτη αριστερή διαρκείας, κλείνει στις ταμπέλες, σε 3 αριστερή, 2 συν, Σος Μπούκα και 80. Αριστερή πατημένη, Μπούκα μείνε, σε 4 δεξιά στενή, μείνε. 4 δεξιά στενή, μείνε, 4 αριστερή φυλαγμένη, κλείνει λίγο και 4 δεξιά. 4 δεξιά, 130, 4 αριστερή πατημένη, 4 αριστερή πατημένη στο κλεισάκι και 50, αργίζει λίγο, 4 δεξιά Μπούκα και 100, αριστερή πατημένη πολύ μικρή και 80, τέταρτη αριστερή μείνε, Μπούκα 30, τρίτη δεξιά 2 συν, 3 δεξιά 2 συν και 80. Πέμπτη αριστερή Μπούκα, πέμπτη αριστερή Μπούκα και 50, πέμπτη δεξιά πάνω στο χάσιμο με φρένα, 20, τρίτη αριστερή φυλαγμένη Μπούκα, 20, τρίτη αριστερή φυλαγμένη Μπούκα, 20, τρίτη αριστερή 2 συν στενή και αριστερή πατημένη διαρκεία, ίσως Μπούκα και 100 από δεξιά με φρένα, αργείς πολύ, τρίτη αριστερή πολύ φυλαγμένη και 80. Δεξιά πατημένη μικρή, στο χάσιμο 30, άστο, τέταρτη δεξιά πατημένη στενή πηδάει και 80. Φρένα, κάνετε τρίτη αριστερή διαρκείας, τέλος Μπούκα χώμα, 20, τρίτη δεξιά διαρκείας με Μπούκα, 50, τέταρτη δεξιά διαρκείας μείνε και πέμπτη αριστερή ίσως Μπούκα, 80, τέταρτη δεξιά φυλαγμένη μείνε, σε 4 αριστερή πολύ φυλαγμένη διαρκεία στενή και 30. Κάνετε 20 με φρένα, αργείς 2 αριστερή πατημένη και 30. Τέταρτη δεξιά φυλαγμένη Μπούκα και 100. Και 100 φρένα, αργίζει λίγο, τρίτη δεξιά στενή. Αργίζει λίγο, τρίτη δεξιά στενή. Και τέταρτη αριστερή Μπούκα, μείνε, 4 δεξιά φυλαγμένη Μπούκα, 60 φρένα, 3 αριστερή πατημένη στην μπαριέρα. Και 60 στην κολόνα, 4 αριστερή πολύ πατημένη, σε δεξιά πατημένη Μπούκα. Και 60, τέταρτη αριστερή διαρκεία Σότς, γυρίζει σε 3 δεξιά διαρκείας σαν 2, ανοίγει λίγο και 100. 100, πέμπτη αριστερή στην κολόνα και 100. Έκτη δεξιά, πολύ μικρή στην κολόνα, μείνε και πέμπτη αριστερή φυλαγμένη διαρκείας με φρένα, 20 δεύτερη αριστερή. 30. Ωραίος. Πέμπτη δεξιά, μείνε, σε 4 αριστερή διαρκείας, κλείνει λίγο στη μάντρα και 50. Αριστερή πατημένη μικρή, μείνε και πέμπτη δεξιά φυλαγμένη διαρκείας, ανοίγει. Πέμπτη δεξιά φυλαγμένη διαρκείας, ανοίγει και 30. Πέμπτη αριστερή διαρκείας, κλείνει στις ταμπέλες σε 3 αριστερή, 2 συν Σος Μπούκα και 80. Αριστερή πατημένη Μπούκα, μείνε, σε 4 δεξιά στενή, μείνε. 4 δεξιά στενή, μείνε και 4 αριστερή φυλαγμένη, κλείνει λίγο. 4 δεξιά και 130. Τέταρτη αριστερή πατημένη στο εκκλησάκι και 50. 50 αργείς λίγο, 4 δεξιά. Αργείς λίγο, 4 δεξιά Μπούκα, 100. Αριστερή πατημένη πολύ μικρή και 80. Τέταρτη αριστερή μείνε Μπούκα 30. Τρίτη δεξιά 2 συν. Τρίτη δεξιά 2 συν και 80. Πέμπτη αριστερή Μπούκα. Πέμπτη αριστερή Μπούκα και 50. Πέμπτη δεξιά επάνω στο χάσιμο με φρένα 20. Τρίτη αριστερή φυλαγμένη Μπούκα και 20. Τρία αριστερή 2 συν στενή και αριστερή πατημένη διαρκείας ίσως Μπούκα και 100 από δεξιά με φρένα, αργείς πολύ, τρίτη αριστερή πολύ φυλαγμένη και 80. Δεξιά πατημένη μικρή στο χάσιμο, 30 άστο, τέταρτη δεξιά πατημένη στενή πηδάει και 80. Φρένα χάνεται, τρίτη αριστερή διαρκείας, τέλος Μπούκα χώμα, 20 τρίτη δεξιά διαρκείας με Μπούκα, τρία δεξιά διαρκείας με Μπούκα και 50. 4 δεξιά διαρκείας μείνε και 5 αριστερή ίσως Μπούκα και 84 δεξιά φυλαγμένη μείνε, 4 αριστερή πολύ φυλαγμένη διαρκεία στενή και 30 χάνεται 20 με φρένα, αργείς 2 αριστερή πατημένη και 30. Τέταρτη δεξιά φυλαγμένη Μπούκα, 100. Φρένα, αργείς λίγο, 3 δεξιά στενή, αργείς λίγο, 3 δεξιά στενή. Και τέταρτη αριστερή Μπούκα μείνε, 4 αριστερή Μπούκα μείνε, 4 δεξιά φυλαγμένη Μπούκα, 60 φρένα, 3 αριστερή πατημένη στην μπαριέρα και 60. Στην κολόνα 4 αριστερή 2 συν, σε δεξιά πατημένη Μπούκα και 60. 4 αριστερή διαρκεία στο γυρίζει, σε 3 δεξιά διαρκεία σαν 2 ανοίγει λίγο και 100. Πέμπτη αριστερή στην κολόνα και 100. Έκτη δεξιά, πολύ μικρή στην κολόνα μείνε, πέμπτη αριστερή φυλαγμένη διαρκείας με φρένα, 20 δεύτερη αριστερή και πέμπτη δεξιά.
Πέμπτη δεξιά μείνε, τέταρτη αριστερή διαρκείας, κλείνει λίγο στη μάτια και 50. Αριστερή πατημένη μικρή μείνε, πέμπτη δεξιά φυλαγμένη διαρκείας ανοίγει και 30. Πέμπτη αριστερή διαρκείας, κλείνει στις ταμπέλες, 3 αριστερή, 2 συνισός μπούκα, 80. Αριστερή πατημένη μπούκα μείνε, σε 4 δεξιά στενή μείνε και 4 αριστερή κλείνει λίγο. 4 αριστερή κλείνει λίγο, 4 δεξιά, 130. Τετάρτη αριστερή πατημένη στο κλεισάκι και 50. 4 πατημένη στο κλεισάκι και 50. Αργείς λίγο, 4 δεξιά μπούκα. Αργείς λίγο, 4 δεξιά μπούκα και 100. Αριστερή πατημένη πολύ μικρή και 80. Τέταρτη αριστερή μείνε, μπούκα 30. Τρίτη δεξιά 2 συν. Πολύ χώμα. Τρίτη δεξιά 2 συν και 80. Πέμπτη αριστερή μπούκα. Πέμπτη αριστερή μπούκα και 50. Πέμπτη δεξιά πάνω το χάσιμο με φρένα 20. Τρίτη αριστερή φυλαγμένη μπούκα και 30 από αριστερά. Δεύτερη δεξιά μπούκα. Δεύτερη δεξιά μπούκα και 60. Πέντε δεξιά διαρκείας ανοίγει. Διαρκείας ανοίγει. Σε 5 αριστερή διαρκείας. Μπούκα και φλάει. Ωραία πήγε. Ναι. Ένα γύρισμα κάνα μόνο. Καλά πήγε, καθαρά πολύ. Και το ξέρεις ότι στην άσφαλτο αυτός είναι ο τρόπος.